Κάθετος. Κάθετος και δεξιά, αριστερά, όλο. Δεν μπορώ να το ανοίξω να βλέπω. Μην μιλά και θα ακούγεται. Δεν πειράζει. Η διαδρομή είναι εδώ. Εδώ πάμε στο δωμάτιό μας. Πήγαμε από το εστιατόριο. Μια αριστερά, δεξιά, σιγά σιγά μου. Σιγά μου το παίρνει. Πες μπροστά. Πες το λίγο τους έτσι. Έτσι. Λοξά. Εδώ είναι ο μεγάλος ο πλάτανος. Που θα πάμε τώρα στο δωμάτιό μας. Από ό,τι βλέπετε τα δέντρα κάργα. Εδώ. Έλα από εδώ. Έλα από εδώ έτσι. Εσύ έλα από εδώ. Εδώ έχει άλλα σπιτάκια. Από εδώ έχει άλλα σπιτάκια. Ευκάλυπτους, ιψές, πλατάνια, πικροδάφνες. Να και κάτι κύριοι. Άλλα εδώ σπιτάκια. Συνέχεια έχουμε. Πάρε το αυτούς λίγο. Πώς πέρα τους άντρες. Μπράβο. Και εδώ στρίβουμε. Και πάμε στο δικό μας το σπίτι. Εδώ έχει τα πλατάνια, τα μεγάλα. Ωραία, μάνα. Εδώ είναι το αυτοκίνητό μας. Στη δροσιά του ο Μπάρμπας αναπαύεται. Εδώ. Το αυτοκίνητο εδώ. Διάζουμε και πάμε στο σπιτάκι μας. Ορίστε. Πω, δροσιά, Εδώ ανεβαίνουμε και φτάσαμε στο σπίτι μας. Όλα αυτά. Μια άποψη από εδώ, γενικά έτσι.